Μια της ξέφλεκα ακολουθούσαν τη δύναμη του αγέρα, πότε πάνω, πότε κάτω, μέσα στα μάτια της. Μετά έφευγαν όλα μαζί πίσω και έμεινε το πρόσωπο καθαρό, ατόφιο, γεμάτο δύναμη κόντρα στον άνεμο. Τα δάκρυά της ίσα που προλάβαινε να κυλήσουν από τα μάτια της. Ο άνεμος τα έπαιρνε πέρα μακριά και τα έκανε ένα μετά πρασινογάλαζα νερά. Χανόντουσαν μέσα στην ατελείωτη θάλασσα που έμενε την πόλη της σε μια καινούργια γη. Ήθελε να μείνει μόνη της εκεί, κόντρα στον άνεμο. Ποιος θα κερδίσει άραγε, αυτή ή η μανία του που είχε πεισμώσει? Θα ακολουθούσε τη μοίρα της ή θα έμεινε βράχος, απλώνητος, χωρίς να μπορέσει να την πειράξει κανένας? Είχε αρχίσει να ξημερώνει, δεν ήταν πια μόνη της. Τα κύματα φαινόντουσαν ήδη ξεκάθαρα. Στο βάθος ήδη είχε αρχίσει να φαίνεται μια γραμμή, πλησίαζε. Ήταν πάνω σε ένα καράβι πάλι και ταξίδευε. Δεν ήταν όμως το ίδιο ταξίδι. Δεν έφευγε κυνηγημένη. Πήγαινε με τη θέλησή της. Ακολουθούσε μια διαδρομή που αυτή είχε διαλέξει. Και τώρα πήγαινε να κρυφτεί. Δεν ήξερε πού, δεν ήξερε πώς. Ήδη παρατηρούμε σε αυτό το απόσπασμα, που νομίζω είναι αντιπροσωπευτικό, πώς διαπλέκεται το φυσικό στοιχείο με την εσωτερική κατάσταση της ηρωίδας και πώς η ματιά του αφηγητή χρησιμοποιεί το απλό φυσικό στοιχείο για να δώσει την ένταση του συναισθήματος που διαπερνά την ηρωίδα.